Με το να κάνεις εθελοντισμό δεν μπορείς να κάνεις πολιτικές για πολλούς. Ναι. Με το να κάνεις 3 tweet επειδή ήσουν πρώην υφυπουργός κοινωνικής πρόνοιας δεν μπορείς να επηρεάσεις. Ο δημοκρατικός συναγερμός με τον ένα άλλον τρόπο νοσεί. Είτε νοσεί επειδή χάνει ψηφοφόρους όπως φαίνεται, ή επειδή έχει μέλη του πολλά συγκεκριμένα από βάση του ΕΛΑΜ. Βοηθήκαμε να μιλήσουμε καθαρά πολιτικά, να πούμε αλήθειες που πολλές φορές μπορεί να αρέσκουν. Δηλαδή, τι σημαίνει Υπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας, τι είναι η κοινωνική πρόνοια. Θεωρώ σε εθελοντικά ζητήματα είμαστε αρκετά δυνατοί. Σωστόν τούτον όμως. Ξέρεις, λίγο δούνε και να βγει. Ένας πολιτικός που έχει πολιτικό λόγο μπορεί να το συμφέρει να έχει λίγο την εξάρτηση μαζί με τον ψηφοφόρο του. Ο ψηφοφόρος μπορεί να νιώθει ανασφάλεια και να πιάνει τηλέφωνο να πει Παραγιά μου, με αδικήσετε, δεν τελείωνε την περίπτωση μου. Υπάρχει μια σύγκρουση σε απόψεις σε κόσμο του Δημοκρατικού Συναγερμού, το αν είναι να πιένω στο μνημόσυνο του Γρήβα και να πιένω σύμφωνο συμβίωσης. Και θεωρώ ότι στη βάση του Δημοκρατικού Συναγερμού δεν συμφωνούν απόλυτα ο κόσμος σε όλα τα θέματα. Το πρόβλημα ήταν του Δημοκρατικού Συναγερμού ή του Πελεκάνου του ίδιου. Να σου πω γιατί. Κάποιος μπορεί να πει. Να σου πω γιατί. Εστεγάζεται το. Η δεξιόφρονη παράταξη και με την έννοια με τη σχέση είναι ότι είμαστε Έλληνες, ο ελληνισμός, η διαφύλαξη του ελληνισμού, έρχεται μέσω από το Δημοκρατικό Συναγερμό τη στιγμή που κάποιοι φούνταν να κρατούν ελληνικές σημαίες τώρα.